Όλα ξεκίνησαν με μία φλόγα. Με έναν κοκκογιής και μια σταγόνα νερό. Με μία ανάσα. Σμιλεύτηκαν, γιγαντώθηκαν και έδωσαν ενέργεια στο χρόνο. Έδωσαν ζωή και τη διαιώνισαν. Και αυτή τη ζωή την ονομάσαμε φύση. Η φύση μας δώρισε τους ενεργειακούς της λίθους για να απολαμβάνουμε καθημερινά την αγκαλιά της. Για να τη μοιραζόμαστε και να τη νιώθουμε μαζί μας, μέσα μας. Η γαία, η ενέργεια μέσα σου.